Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο Plan Advisor. Το κλάδεμα στα εσπεριδοειδή, όπως και σε όλες τις δεδροκομικές καλλιέργειες, αποτελεί την πιο σημαντική καλλιεργητική εργασία και απαιτεί λεπτό χειρισμό και αρκετές γνώσεις για να γίνει σωστά. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για το κλάδεμα καρποφορίας στα εσπεριδοειδή, δηλαδή λεμονιές, πορτοκαλιές, μανταρινιές κτλ. Το κλάδεμα στα εσπεριδοειδή εξαρτάται από την ποικιλία και τον βαθμό προημότητας, δηλαδή την εποχή συγκομιδής της, την παραγωγικότητα των δέντρων, το βαθμό γονιμότητας του χτήματος, τις αποστάσεις φύτευσης και τις κλιματικές συνθήκες που επικρατούν στη συγκεκριμένη περιοχή. Τα εσπεριδοειδή καρποφορούν κυρίως σε ετήσιους βλαστούς που βγαίνουν την άνοιξη, άρα θα πρέπει να δημιουργήσουμε πολλούς νέους βλαστούς ομοιόμορφα στα δέντρα μας. Σκοπός του κλαδέματος καρποφορίας είναι η διατήρηση της ισορροπίας των δέντρων όσον αφορά τη βλαστική ανάπτυξη και την καρποφορία τους. Το κλάδεμα καρποφορίας αποσκοπεί στη διατήρηση του επιθυμητού σχήματος των δέντρων που εξυπηρετεί τις καλλιεργητικές εργασίες, στη μέγιστη αλλά και ελεγχόμενη ταυτόχρονα καρποφορία των δέντρων και στη διασφάλιση καλού αερισμού και φωτισμού σε όλη τη φυλλική επιφάνεια με σκοπό την αποφυγή ιδανικών συνθηκών για την ανάπτυξη μυκητολογικών ασθενειών και εντομολογικών εχθρών. Σε γενικές γραμμές τα εσπεριδοειδή, με εξαίρεση ίσως τη λεμονιά, έχουν μικρές απαιτήσεις σε κλαδέματα. Όσον αφορά την αυστηρότητα των κλαδεμάτων αυτών, δεν κάνουμε ποτέ αυστηρά κλαδέματα σε πολύ ζωηρά δέντρα, καθώς τα σπρώχνουμε σε περαιτέρω βλαστική ανάπτυξη και βλαστομανία. Τα δέντρα που κλαδεύουμε πιο αυστηρά και πάλι με μέτρο είναι δέντρα καλής παραγωγής με λίγους και μικρούς βλαστούς για την ανάπτυξη ζωηρότερων βλαστών, ώστε να διατηρηθεί η ισορροπία βλάστης της παραγωγής. Καχεκτικά δέντρα θέλουν μικρές και στοχευμένες παρεμβάσεις και όχι αυστηρά κλαδέματα. Μεγαλύτερες απαιτήσεις σε κλάδεμα παρουσιάζουν οι λεμονιές και οι κιτριές, μετά οι μανταρινιές και πολύ λιγότερο οι πορτοκαλιές. Σε ποικιλίες που παρενιαυτιφορούν έντονα, το κλάδεμα γίνεται τη χρονιά που περιμένουμε τη μεγάλη παραγωγή, ενώ τη χρονιά που περιμένουμε μικρή παραγωγή κάνουμε μικρότερες επεμβάσεις και κλαδοκάθαρα. Τώρα, πότε γίνεται το κλάδεμα? Το πότε είναι η κατάλληλη στιγμή να κλαδέψουμε εξαρτάται από την ποικιλία και τις καιρικές συνθήκες που επικρατούν στην περιοχή. Σε γενικές γραμμές πρέπει να γίνεται από την περίοδο λίγο μετά τη συγκομιδή μέχρι την έναρξη της νέας βλάστησης και το άνοιγμα των οφθαλμών. Σε ποικιλίες που συγκομίζονται φθινόπωρο μπορούμε να κλαδέψουμε το χειμώνα μέχρι και αρχές της άνοιξης. Σε περιοχές με παγετούς και κρύους χειμώνες επιλέγουμε το τέλος του χειμώνα και τις αρχές της άνοιξης, ενώ σε περιοχές με ήπιους χειμώνες μπορούμε να μπούμε και πιο πριν. Σε πολύ όψιμες ποικιλίες όπως είναι τα πορτοκάλια Βαλέντσια που συγκομίζονται καλοκαίρι, το κλάδεμα μπορεί να γίνει μετά τη συγκομιδή προς το τέλος του καλοκαιριού. Πάμε τώρα στο πώς κλαδεύουμε και τι αφαιρούμε από τα δέντρα. Το κλαδοκάθαρό μας πρέπει να γίνεται κάθε χρόνο αφαιρώντας ξερούς βλαστούς, καχεκτικούς, όπως επίσης και ζυμιωμένους ή σπασμένους. Αφαιρούμε τους λέμαργους όσο το δυνατόν γρηγορότερα, αφήνοντας όμως αυτούς που δεν μας ενοχλούν, προκειμένου να σκιάζουν κάπως τους βραχίονες, ώστε να μην υπάρξουν εγκάβματα από τον ήλιο. Λέμαργοι βλαστοί που βρίσκονται σε σημεία καμπής σχετικά διατηρούνται με σκοπό να μετατραπούν σε καρποφόρους σταδιακά. Από τις ποδιές αφαιρούμε βλαστούς με κάθετη κατεύθυνση και κατεύθυνση προς τα μέσα, βλαστούς που σκιάζονται έντονα και παλιούς καρποφόρους βλαστούς που αρχίζουν να εξασθενούν.
Μεγάλη προσοχή πρέπει να δοθεί στις αποστάσεις των κλαδιών από το έδαφος, καθώς με τις βροχές και τους δυνατούς ανέμους υπάρχει κίνδυνος μετάδοσης μυκήτων στους καρπούς που προκαλούν διάφορες σύψεις. Επίσης, αφήνοντας αποστάσεις πάνω από το 1 μέτρου, βοηθάμε τον καλό αερισμό των δέντρων και την αποφυγή υψηλής υγρασίας στο έδαφος που ευνοεί διάφορες μυκητολογικές ασθένειες αλλά και εντομολογικούς εχθρούς. Τέλος, αυτά που πρέπει να προσέξουμε είναι οι τομές μας να είναι μικρές, λοξές, ώστε να μην κρατούν υγρασία, χωρίς τακούνια. Σε περιπτώσεις που χρησιμοποιούνται πριόνια θα πρέπει να είναι πολύ κοφτερά, ώστε να μην δημιουργήσουν μασίματα στις τομές. Αυτά λοιπόν είναι σε γενικές γραμμές αυτά που πρέπει να γνωρίζουμε με σκοπό ώστε να μπορέσουμε να κάνουμε επιτυχημένα κλαδέματα στα ασπεριδοειδή. Είναι πολλές οι πληροφορίες, ελπίζω να έγινα κατανοητός, και για τυχόν απορίες αφήστε το σχόλιο σας στο βίντεο ή επικοινωνήστε μαζί μας στο παρακάτω email. Σας ευχαριστούμε πολύ.